Χωρίς ζωγράφη όλου του κόσμου, πάρτε τα πινέλα σας, αφήστε τη φαντασία σας ελεύθερη και ζωγραφίστε τα αγαπημένα σας Χριστούγεννα. Ο τέταρτος παιδικός διαγωνισμός των δορυφορικών καναλιών του Αντένα «Τα παιδιά ζωγραφίζουν τα Χριστούγεννα» επιστρέφει. Στείλε μας τη ζωγραφιά σου και λάβε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό για να κερδίσεις μεγάλα δώρα. Τα έργα των δύο μεγάλων νικητών θα στολίσουν τη χριστουγεννιάτικη κάρτα του Αντένα και όλες οι ζωγραφιές θα παίξουν στην τηλεόραση. Μην ξεχάσεις, γράψε πίσω από τη ζωγραφιά σου όνομα, επίθετο, ηλικία και διεύθυνση. Και στείλ τη στη διεύθυνση που αναγράφεται στην οθόνη ή ηλεκτρονικά μέσα από το www.antena.gr/satellite. Η Μαρή Κυριακού και η ομάδα του Με Αγάπη θα δει όλα τα έργα σας και θα επιλέξει τους νικητές. Αγαπημένοι μας φίλοι, ελάτε και φέτος να ζήσουμε τη μαγεία των Χριστουγέννων και να ομορφύνουμε μαζί τον κόσμο μας.